Παιδιά και έφηβοι 12 έως 18 ετών από διαφορετικές περιοχές της χώρας έρχονται στις εγκαταστάσεις της Αμερικανικής Γεωργικής Σχολής. Τις επόμενες 7 μέρες θα συμμετέχουν στο bootcamp προετοιμασίας για την Παγκόσμια Ολυμπιάδα Ρομποτικής που για πρώτη φορά φέτος θα διεξαχθεί στην Αθήνα τον ερχόμενο Σεπτέμβριο. 120 παιδιά με αγάπη και πολύχρονη ανασχόληση με τις επιστήμες και την τεχνολογία έχουν επιλεγεί για να λάβουν μέρος στις διαγωνιστικές διαδικασίες από τις οποίες θα προκύψει η πενταμελής ελληνική εθνική ομάδα ρομποτικής. Η εθνική ομάδα The A-Team Greece είναι η εθνική ομάδα ρομποτικής που προετοιμάζεται για το διαγωνισμό First Global, την Ολυμπιάδα Εκπαιδευτικής Ρομποτικής, στην οποία συμμετέχουν περισσότερες από 198 χώρες από όλο τον κόσμο. Είμαστε το μυαλό. Ο Φίδος παίρνει μέρος στο First Global Challenge για τρίτη φορά. Η ρομποτική και οι θετικές επιστήμες είναι μέρος της ζωής του από την ηλικία των 6 ετών. Μας εξηγεί γιατί. Με εγωιτεύει ότι έχω τη δυνατότητα με τα δικά μου χέρια να δημιουργήσω κάτι και να καινοτομήσω, να φτιάξω κάτι από το μηδέν, κάτι που ενδεχομένως να αλλάξει ίσως και τον κόσμο. Τα παιδιά που θα γίνουν οι αυριανοί επιστήμονες και θα κληθούν να δώσουν απαντήσεις στα μεγάλα προβλήματα του πλανήτη, ξέρουν ότι το μέλλον τους ανήκει. Τι άλλο θα μπορούσε να είναι το μέλλον πέρα από τη ρομποτική? Είναι ένα πάθος, θα το έλεγα. Γιατί συνδυάζει πρόγραμμα, συνδυάζει ελευθερία, γιατί μπορεί ο καθένας να σχεδιάσει τα πάντα. Και τα συνδέει όλα μαζί με έναν πάρα πολύ ωραίο τρόπο. Το First Global Challenge καλλιεργεί τη διαπολιτισμική επικοινωνία και συνεργασία μεταξύ μαθητών σε όλο τον κόσμο. Στη φετινή Ολυμπιάδα Ρομποτικής που θα διεξαχθεί στην Αθήνα στις 27 έως 29 Σεπτεμβρίου, οι εθνικές ομάδες ρομποτικής θα κληθούν να δώσουν λύσεις που αφορούν στην παγκόσμια επισιτιστική κρίση.